Λοιπόν, παιδιά, την καλησπέρα μου σε όλους όσους έχουν συνδεθεί σε ακόμα ένα επεισόδιο της θετικής ντοπαμίνης. Ελπίζω να είστε όλοι καλά και να με ακούτε και να με βλέπετε καλά, παρά το γεγονός ότι κάνουμε live stream. Επιτέλους ξαναγυρίζουμε στο αγαπημένο μου θέμα, παύλα topic στα αγγλικά, την αρχαία Ελλάδα. Ένα θέμα το οποίο μου τσίγκλισε έτσι λίγο το ενδιαφέρον ο κύριος Γιώργος Αποστολόπουλος, τον οποίο έχω αναφέρει και σε προηγούμενο μου βίντεο ως πραγματικά επίτιμο μέλος μαζί με την Γεωργία Ανακοπούλου σε εισαγωγικά της θετικής ντοπαμίνης. Δύο πλάσματα, δύο άνθρωποι πραγματικά πανέξυπνοι, άνθρωποι με επίπεδο, άνθρωποι με μόρφωση, άνθρωποι οι οποίοι έχουν προσφέρει πάρα πολλά στο κανάλι. Όσοι παιδιά είστε πρώτη φορά, χτυπήστε το κουδουνάκι για να μην χάνετε τα βίντεο του καναλιού, και να σας πω επίσης ότι μπορείτε να παρακολουθήσετε όλες τις λίστες αναπαραγωγής πλέον σε πιο μεθοδική φάση, διότι τα έχω βάλει όλα με τη σειρά δηλαδή προσπαθώ τουλάχιστον να τα βάλω ανά σειρά, ανά έτος, ανά μήνα, μέχρι και ανά εβδομάδα επικαιρότητας. Λοιπόν παιδιά, πάρα πολλοί κόσμος πιστεύει ότι το όνομα του Άδη είναι εύκολο. Σας προειδοποιώ ότι αν ήρθατε για να δείτε ένα βιντεάκι 1 λεπτού και 2 λεπτών, έχετε πέσει έξω. Εντάξει, και αυτό διότι ήθιστε οι αρχαίοι Έλληνες να δίνουν πάρα πολλές έννοιες και πολλές σημασίες στους θεούς τους, και οτιδήποτε γύριζε γύρω από το θείο. Καλησπέρα και στην Λίτσα την Βλάχου και στο Σταύρο, γεια σας παιδιά. Οτιδήποτε λοιπόν γύριζε γύρω από το θείο, οι αρχαίοι Έλληνες ποτέ μα ποτέ δεν το είχαν απλό. Εντάξει, και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο σήμερα θα αναφερθούμε στο όνομα του Άδη, το οποίο έχει πρωτίστως διτή ετυμολογική ανάλυση. Εντάξει, δηλαδή υπάρχουν σε εισαγωγικά δύο σχολές. Θα δούμε τι υποστηρίζει η μία και τι υποστηρίζει και η άλλη. Η πρώτη ανάλυση είναι αυτή ακριβώς που μου κέντρισε πιο πολύ το ενδιαφέρον και είναι και του Γιώργου Αποστολόπουλου. Λοιπόν, επίσης να σας πω ότι έβαλα δημοσκόπηση σήμερα, ποιο όνομα σας αρέσει πιο πολύ, Άδης ή Πλούτονας. Λοιπόν, έχω βάλει ναι ή όχι, ξέχασα να βάλω Άδης ή Πλούτονας στην ψηφοφορία. Το ναι είναι ο Άδης, το όχι είναι ο Πλούτονας, και μέχρι στιγμής σας καταλαβαίνω απόλυτα παιδιά. Το 89% απαντάει ναι, δηλαδή ότι τους αρέσει περισσότερο το όνομα του Άδη. Αν μπορούσα να ψηφίσω θα ήμουνα και εγώ ανάμεσα σε αυτούς. Λοιπόν, πάμε να δούμε την πρώτη ετυμολόγηση του ονόματος Άδης, η οποία προέρχεται, όπως σας είπα, από την ανάλυση που μου πρότεινε ο Γιώργος Αποστολόπουλος. Λοιπόν, γλώσσα λανθάνουσα την αλήθεια λέγει, αναφερόμενος στο γεγονός ότι οι χριστιανοί, και θα δείτε σε λίγο για ποιο λόγο, εικάζουν ότι ο Χριστός ήρθε για να καταργήσει τον Άδη, σαν να ισχυρίζονταν ότι ο Ιησούς ήρθε για να καταργήσει αυτόν που γνωρίζει τα πάντα. Και το λέω αυτό συνδυαστικά με αυτά που μου έγραψε ο κύριος Γιώργος, και θα καταλάβετε για ποιο λόγο το λέω έτσι. Λοιπόν, ο Άδης λοιπόν είναι αυτός ο οποίος γνωρίζει τα πάντα. Είναι η πρώτη μου ερώτηση. Λοιπόν, θα δούμε για ποιο λόγο αναφέρεται αυτό το σχόλιο από τον κύριο Γιώργο. Επίσης να σας πω την προσωπική μου γνώμη, ότι δεν έχει καταργηθεί κανένας Άδης, αλίμονο αν θα άντυχε ο θετικός να μην αναφερθεί σε αυτό το θέμα. Για μένα ο Άδης δεν καταργήθηκε ποτέ από κανέναν, συνεχίζει και καταπίνει αβέρτα ανθρώπους, τους υποδέχεται στο βασίλειό του, και έτσι κάπως γίνεται και το recycling, η ανακύκλωση, με συγχωρείτε, των ανθρώπινων ψυχών. Εγώ προσωπικά δεν έχω δει ακόμα ούτε 5 ούτε 10 ανθρώπους να γίνονται αθάνατοι, ούτε έχω δει δεύτερες παρουσίες, δηλαδή χτύπα ξύλο να πεθάνει ο Μπάρακ Ομπάμα και μετά να τον ξαναδώ κάποια στιγμή. Εντάξει, τροφή για σκέψη είναι αυτό, γιατί σας έχω πει μπαίνω πάντα δυνατά. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να τσεκάρουμε την πρώτη ετυμολογική ανάλυση. Η λέξη Άδης παράγεται
από τον αρχαιότατο ελληνικό όρο, ο οποίος είναι αιωλικής διαλέκτου, αβίδης. Προσέξτε το αυτό, αβίδης, διότι περιείχε το αιωλικό γράμμα δίγαμμα, το οποίο καταργήθηκε όπως ξέρουμε αργότερα και προφέρονταν σαν βάου. Άλλος λέει βάου, άλλος λέει βαβ, εν πάση περιπτώσει σαν β, αλλά έντονο βάου. Λοιπόν, οπότε το όνομα Άδης στην αρχική του την έκφανση δεν ήταν Άδης. Να αλλάξω λίγο και το σκηνικό τώρα, να μεταφερθούμε λίγο στο βασίλειό του. Ωραία, λοιπόν. Αβίδης λοιπόν, Αβίδης παύλα Αβίδες. Τι μπορεί όμως να σημαίνει αυτό το Αβίδης, Αβίδες? Υπάρχει κάποια ελληνική ή ξένη λέξη σήμερα που να ταιριάζει ακουστικά με αυτό? Υπάρχει και θα την κάνουμε και βίντεο. Η λέξη βίντεο. Το πάω ωραία, έτσι? Θα κάνουμε βίντεο την λέξη βίντεο. Βλέπω. Κάτι το οποίο είναι ορατό. Αβίδες ονομάζονταν. Τι σημαίνει λοιπόν Αβίδες και πώς πήρε το όνομά του και τι ήταν? Ήταν σύνθετος όρος, γράφει ο κύριος Γιώργος, από το επιτατικό μόριο α, να μαθαίνουμε και γραμματική, και από το ρήμα βίδα παύλα είδα. Αργότερα από την Αλεξανδρινή Γραμματεία αναφέρει, μετατράπηκε σε είδα, δηλαδή όμικρον γιώτα δέλτα α, που σημαίνει τι? Γνωρίζω. Το αρχικό το δίγαμμα, εντάξει, μετατράπηκε σε δασία και στην ουσία το ρήμα βίντα, όπως το είχαν μάλλον οι αιωλείς, εξού και βίντα βίντεο, και αβίδες με W να το φανταστείτε ή με V, λοιπόν, έγινε είδα με όμικρον γιώτα, ακριβώς όπως είχε πει και ο Σοκράτης, εν είδα ότι ουδέν είδα, που σημαίνει γνωρίζω. Γνωρίζω ότι δεν γνωρίζω τίποτα. Εντάξει, τι ήταν λοιπόν αυτό το οποίο μπορεί να γνώριζε ο Άδης? Θα συνεχίσουμε. Επομένως το Αβίδης, γιατί και ο Όμηρος τον αναφέρει Αΐδης, 8ος αιώνας, 9ος-8ος αιώνας π.Χ. Αΐδης, με όμικρον γιώτα. Επομένως το Αβίδης, μετά την κατάργηση των 4 επιπλέον γραμμάτων του αιωλικού αλφαβήτου, των 28 γραμμάτων, τόσα είχε, κατάργηση η οποία έγινε το 405 π.Χ. επί άρχοντος Δημοφάντου με ψήφισμα της Εκκλησίας του Δήμου, προφανώς για απλοποίηση, διευκόλυνση, μετετράπη σε Αΐδης. Το Αβίδης έγινε Αΐδης και τελικά με συνέρεση του α και του όμικρον γιώτα μετατράπηκε σε Άδης, που παίρνει, λέει, επίσης δασία, όπως θα θυμούνται όσοι σαν τον κύριο Γιώργο, αναφέρει το σχολείο του, πήγαιναν ακόμη σχολείο πριν το 1990. Πολύ ωραίο σχόλιο. Άρα Άδης σημαίνει αυτόν που γνωρίζει τα πάντα. Το ξαναλέω, αυτή είναι η μία η εκδοχή, έτσι. Και όταν λοιπόν οι χριστιανοί, χρησιμοποιεί και ένα άλλο επίθετο ο κύριος Γιώργος, το αφήνω προς το παρόν, Γιώργο, όταν οι χριστιανοί λένε ότι ο Ιησούς ήλθε για να καταργήσει τον Άδη, πιστεύουν ότι λένε ότι ήρθε για να καταργήσει τον θάνατο και το βασίλειο του θανάτου, εντάξει, αλλά στην ουσία ισχυρίζονται ότι ο Ιησούς, λανθάνουσα γλώσσα, την αλήθεια λέει πολύ εύστοχα ο κύριος Γιώργος, ο Ιησούς ήλθε για να καταργήσει αυτόν που γνωρίζει τα πάντα. Κάναμε σχεδόν πόσα λεπτά? 8 λεπτά για να δούμε την πρώτη ετυμολόγηση, παιδιά. Όσο και αν σας φαίνεται παράξενο, κάναμε σχεδόν
8 λεπτά για να δούμε την πρώτη ετυμολόγηση του ονόματος Άδης. Λοιπόν, επίσης, να δω λίγο κάποια σχόλια πρώτα. Μέγας δάσκαλος είτε στον βίο είτε εκτός βίου. Δίχως τον Άδη η μετενσάρκωση δεν θα είχε νόημα. Και ο πλούτος της ψυχής εκεί αποκτά την μέγιστη αξία του. Άδης εκεί που δεν υπάρχει είδος, αυτός που βλέπει. Θα αναφερθούμε σε αυτό που γράφει ο Αμούν, ο Άμωνας. Άμωνα, θα αναφερθούμε σε αυτό που λες και καλησπέρα στον Διομήδη, τον φίλο. Γεια σου Διομήδη. Θα αναφερθούμε σε αυτό το οποίο λες σε λίγο, γιατί έχει και δεύτερη ετυμολόγηση το όνομα Άδης και φυσικά θα αναφερθούμε και στον Πλούτονα, γιατί σας είπα ότι σαν κανάλι, κάνουμε βίντεο για την αρχαία Ελλάδα, αλλά καλό είναι να μαθαίνουμε. Καλό είναι να μαθαίνουμε και την ιστορία μας, καλό είναι να μαθαίνουμε και ελληνική γλώσσα, γιατί παιδιά βλέπω και γραμματική. Βλέπω σχόλια κάτω από το βίντεο, άλλος μου γράφει full κεφαλαία. Εντάξει, ξέρω, προσπαθείτε να μιμηθείτε τους αρχαίους Έλληνες. Είναι τρομερά δύσκολο να βγάζω το τι λέτε κάποιοι. Άλλος γράφει εντελώς ανορθόγραφα, δεν βάζει ούτε κεφαλαίο ούτε μικρό. Ποσειδώνας μικρό. Λοιπόν, οπότε προσπαθώ όσο μπορώ, όταν έχω χρόνο, να λέμε και δύο πράγματα πάνω στην ελληνική γραμματική για να βελτιωνόμαστε όλοι, γιατί πραγματικά τα έχουμε κάνει μπάχαλο. Γεια σου Παναγιώτη Παπαϊωάννου. Πραγματικά τα έχουμε κάνει, πιστεύω, μπάχαλο κάποιοι στην ελληνική τη γλώσσα, και εκεί είναι που πονάνε και τα μάτια μου. Ώρες. Λοιπόν, ωραία. Αυτή ήταν η πρώτη ετυμολόγηση. Λοιπόν, το όνομα Αβίδες, που και προκαλώ κιόλας όποιον προλαβαίνει να γράψει και ένα σχόλιο από κάτω, γιατί παρά το γεγονός ότι είμαστε μέχρι στιγμής 8.500 άτομα στο κανάλι, κάποιοι συνεχίζουν, όχι από τους συνδρομητές, ακόμα συνεχίζουν, με βρίζουν, κοροϊδεύουν, χλεβάζουν, ηρωνεύονται. Λοιπόν, αυτοί όλοι που βρίζουν και χλεβάζουν και ηρωνεύονται, ας μπουν στο live και ας μου πούνε λοιπόν το εξής. Αυτή η λέξη τι τους θυμίζει? Ας πούμε ότι εγώ είμαι ηλίθιος και άσχετος. Τι τους θυμίζει αυτή η λέξη? Η λέξη Αβίδες, η οποία, το ξαναλέμε, είναι της αιωλικής διαλέκτου. Εγώ λοιπόν που είμαι τόσο αμόρφωτος και αγράμματος και αστοιχείωτος και μέχρι στιγμής έχω ταπώσει καμιά 100 με 200.000 στόματα κάτω στα σχόλια, γιατί τόσα είναι περίπου τα σχόλια στα οποία έχω απαντήσει μέχρι στιγμής και απάντηση δεν παίρνω από κανέναν, όλοι εξαφανίζονται. Λοιπόν, θα σας πω σε τι πήγε το μυαλό μου όταν άκουσα την λέξη Αβίδες. Όσο και να σας φαίνεται παράξενο, υπάρχει στο μυαλό μου συνεχώς η ελληνοαιγυπτιακή σύνδεση. Συνεχώς. Και όταν σκέφτηκα το Αβίδες, παρόλο που η λέξη Άβυδος γράφεται με ύψιλον, πήγε το μυαλό μου κατευθείαν στην Άβυδο, στην Αίγυπτο. Το ξαναλέω, παρόλο που η λέξη Αβίδες πέρασε μετά με όμικρον γιώτα, αίδες να γράφεται, έτσι, ενώ η Άβυδος γράφεται με ύψιλον. Πάω πάσο, Αυτό που μου έκανε όμως εντύπωση είναι η ενιολογική συσχέτιση, διότι το βασίλειο του Άδη, ο κάτω κόσμος, ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι οι Αιγύπτιοι ήταν τι? Μάστορες του κάτω κόσμου, ήταν οι ιεροφάντες του κάτω κόσμου, ήταν ο λαός ο οποίος ήταν πιο κοντά στις τελετές και στα μυστήρια του θανάτου από τον οποιονδήποτε μπορούμε να σκεφτούμε πάνω στον πλανήτη. Δεν λέω ότι μπορώ να αποδείξω κάτι παραπάνω, και αν έχω σκεφτεί κάτι παραπάνω θα το πω στο μέλλον, αλλά μου έκανε τρομερή εντύπωση πόσο ηχητικά κοντά είναι η Άβυδος με το Αβίδες, με τον Άδη. Λοιπόν, εντάξει, αυτή είναι η πρώτη, το ξαναλέω, ετυμολόγηση, η οποία έχει πάρα πολλούς
που την υποστηρίζουν. Γεια σου Σαβούλη μου. Και εμένα μου αρέσει η ονομασία Άδης. Λοιπόν, αυτή είναι λοιπόν η πρώτη ετυμολόγηση την οποία την οφείλω και ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Γιώργο Αποστολόπουλο. Πάμε να δούμε ποια είναι η δεύτερη ετυμολόγηση. Η δεύτερη ετυμολόγηση, εικάζουν μερικοί, ότι σημαίνει, και εδώ είναι που πολλοί από εσάς ξέρω ότι θα χαρείτε, ότι το όνομα Άδης στην ουσία σημαίνει ο αόρατος, ο σκοτεινός. Υπάρχει, το παίρνω αυτό από το smerdalios.wordpress, υπάρχει και στην Ιλιάδα μία αναφορά για τον Αΐδη, για τον Άδη, όπου αναφέρεται ότι έλαχε τον ιερόεντα Ζόφων. Έλαχε τον ιερόεντα Ζόφων, δηλαδή το ομιχλώδες σκότος. Στη συνέχεια κάνει ανάλυση ετυμολογική του αβίντες, ενβίντες και ούτω καθεξής. Εδώ όμως η ρίζα γίνεται με στερητικό. Οπότε ο Άδης δεν μετατρέπεται σε αυτόν ο οποίος βλέπει και γνωρίζει τα πάντα, αλλά σε αυτόν ο οποίος είναι σκοτεινός και αόρατος. Στον Όμηρο αναφέρεται ως Αηδονεύς και Αΐδης, και αυτό το όνομα, το Αηδονεύς, εν τω μεταξύ, Αηδονεύς, πού πάει? Πάει στον Άδωνη, όχι φυσικά τον τωρινό υπουργό. Πάει στα μυστήρια και στις τελετές μοίησης, και όχι μόνο, και στις γιορτές του Άδωνη και στα Αδόνια στη Φινίκη. Κάτω, εκεί να δείτε τι έχουμε να καλύψουμε στο μέλλον, και εκεί να δείτε πόσους έχουμε να στεναχωρήσουμε. Με έπαρση κιόλας θα τους στεναχωρήσουμε, γιατί πρέπει να τους στεναχωρήσουμε, γιατί πολύ έξυπνοι μας το παίζουν κάποιοι, όπως και σε πολλά άλλα πράγματα μας το παίζουν έξυπνοι. Λοιπόν, Άδης αναφέρεται και σαν, το ξαναλέω, αναφέρεται και σαν Αηδονεύς, και μου κάνει τρομερή εντύπωση πόσο κοντά είναι το όνομα στον Άδωνη. Ωραία. Επίσης, εκεί κοντά, εκεί που είναι τώρα η Φινίκη, λίγο πιο πάνω αν πάμε, λοιπόν, υπάρχουν και τα Άδανα. Κάποιοι μάλιστα από το κανάλι έχουν καταγωγή από τα Άδανα, έχουν παππούδες και προγόνους. Αηδίνιο. Εντάξει, κάποιοι είπαν ότι λέω πολλές φορές εντάξει, αλλά το λέω για να μπορεί ο κόσμος να χωνεύει αυτά τα οποία λέω. Αηδίνιο, Άδης, Αηδίνιο, σήμερα, today, bugün, όπως λένε και οι Τούρκοι, Άδανα, Άντανα, με ομάδα και στο ποδόσφαιρο κιόλας, Άντανα Σπορ. Κρατάει από αυτήν την ετυμολογική τη ρίζα ακόμα. Εντάξει, τώρα πώς σχετίζεται, πώς έμεινε μέχρι σήμερα δεν το ξέρω. Και υπάρχει, λέει, και το επίθετο αηδνός. Και τα δύο χαρακτηριστικά ταιριάζουν στον Άδη. Ποια είναι αυτά? Θα το δούμε σε λίγο. Κανόν είναι κάτω από τη γη. Αόρατος διότι κανένας θνητός δεν έχει δει τον κάτω κόσμο για να τον περιγράψει. Το βλέπετε αυτό? Αόρατος διότι κανένας θνητός δεν έχει δει τον κάτω κόσμο για να τον περιγράψει. Και σκοτεινός γιατί στην ελληνική γλώσσα ο θάνατος έχει συνδεθεί με το σκότος. Σκοτεινός, σκότος. Και ποιο ρήμα παράγεται από το σκότος? Πόσο ωραία είναι η ελληνική γλώσσα. Σκοτώνω.
Δηλαδή στέλνω κάποιον στο σκότος. Σκοτάδι, σκοτία, σκοτώνω. Το λέει και στο άρθρο. Σκοτώνω, ετυμολογικά σημαίνει σκότος. Λοιπόν, καταπληκτικό. Αυτή είναι η δεύτερη, παιδιά, ανάλυση. Ακριβώς επειδή λέει κανένας ζωντανός δεν μπορούσε να δει τον κόσμο του Άδη, σε κάποια φάση αναφέρεται και στην Ηλιάδα αυτό και μου έκανε τρομερή εντύπωση. Μπράβο στα παιδιά που έχουν γράψει το άρθρο. Θα το βάλω μόλις τελειώσει το βίντεο κάτω από την περιγραφή. Δημιουργήθηκε ο μύθος με την περικεφαλαία, την Κινέη του Θεού, που έκανε αόρατο, δηλαδή αεδνό, όποιον τη φορούσε. Στην Ηλιάδα, αν θυμάστε καλά, υπάρχει αυτή η αναφορά. Σε κάποια από τις πολεμικές συγκρούσεις που γίνεται, αναφέρεται ότι ο Άδης είχε μια περικεφαλαία η οποία τον καθιστούσε αόρατο. Θέλοντας ο Όμηρος προφανώς να τιμήσει το όνομα και την ιδιότητα ακόμα του Άδη. Εντάξει, αυτή είναι τουλάχιστον η ερμηνεία την οποία έχουν δώσει από αυτό το group που διάβασα τώρα, Σμερδάλιος WordPress, και ήταν καταπληκτικό. Οι άνθρωποι που έγραψαν το άρθρο, φανταστικό. Τώρα, επειδή έχει συνδεθεί, βλέπω και ο Γιώργος ο Αποστολόπουλος, να διαβάσω λίγο τι λέει. Να προσθέσω ότι για όσους πρόλαβαν στο Λύκειο ή στο εξατάξιο γυμνάσιο την χρήση πνευμάτων, ήτη, δασία, ψηλή, τόνων κτλ., το γιώτα από το αίδης έγινε υπογεγραμμένη κάτω από το δασινόμενο α του Άδη. Κύριε Γιώργο, καλησπέρα καταρχάς, και χαίρομαι πάρα πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Αυτήν τη λεπτομέρεια ούτε εγώ την ήξερα. Ο αδερφός μου μεγάλος μπορεί να την ήξερε, που σας έχω αναφέρει ότι ξέρει άριστη αρχαία ελληνική γραμματική. Εγώ είμαι λίγο πιο πίσω, αλλά δίνω αγώνα, κάνω αγώνα για να μάθω. Λοιπόν, το ξαναλέμε, το γιώτα από το αίδης έγινε υπογεγραμμένη κάτω από το δασινόμενο α του Άδη. Επόμενο σχόλιο, να διαβάσουμε: πόσο παραπληροφόρηση μας έχουν ταΐσει. Αν δεν περάσεις από τον δικό σου κάτω κόσμο, τον Άδη Πλούτονα, πώς θα πάρεις πλούτο και δυνάμεις και χρόνο για να ξαναενσαρκωθείς με νέο σαρκείο στον άνω κόσμο? Φανταστικό το σχόλιο, Μαράκι. Μπράβο. Αν είναι Μαρία, γεια σου Μαρία, Μαρία Μαράκι, πολύ όμορφο το σχόλιο που έγραψες. Ο Πλούτονας εσύ τον έχεις συνδέσει τον Πλούτονα με έναν πολύ όμορφο και δικό σου τρόπο. Τον έχεις συνδέσει με την πνευματική επανενσάρκωση προφανώς στο νέο σαρκείο, δηλαδή το σώμα μας, από ό,τι κατάλαβα. Άλλοι βέβαια τον Πλούτονα τον συνδέουν, θα έλεγα λίγο απλοϊκά, με τις χθόνιες λατρείες. Εντάξει, όχι ότι είναι λάθος, ούτε είναι άδικο. Καλά κάνουν, μιας και ο Πλούτονας, ο κάτω κόσμος, ο οποίος επίσης δεν φαίνεται. Και τι άλλο είναι αυτό το οποίο δεν φαίνεται όταν κάνει πρόοδο και μεγαλώνει? Ο σπόρος. Εντάξει, δεν φαίνεται. Δηλαδή ο τρόπος με τον οποίο φύεται κάτι όταν το φυτεύεις δεν γίνεται άμεσα ορατός από το μάτι, αλλά αφού περάσει πάρα πολύς χρόνος. Αυτή η διεργασία της φύσης, η αόρατη και σιωπηλή διεργασία. Κάποιοι λοιπόν έχουν συνδέσει τον Πλούτονα με τα πλούτη της γης που προσφέρει φυσικά η γη, μιας και όλοι ξέρουμε ότι η Περσεφόνη, όλοι ξέρετε φαντάζομαι τον μύθο της Δήμητρας και της Περσεφόνης, το πόσο στενά και άρρηκτα είναι συνδεδεμένες με το βασίλειο του Πλούτονα. Θα θυμάστε, 6 μήνες νομίζω στον πάνω κόσμο, 6 μήνες στον κάτω κόσμο, από όσο τουλάχιστον μπορώ και εγώ να θυμηθώ, έτσι λίγο από τη μυθολογία.
Πάμε, επόμενο. Δεν χρειάζεται να ισχύει μια ετυμολογία. Μάλλον σκοπός του ονόματος του αυτός είναι για να μας δείξει τις άπειρες ιδιότητες του. Ο σκοτεινός δάσκαλος Θεός που γνωρίζει τα πάντα. Πρέπει όμως, Άμωνα, εμείς πρέπει να ξέρουμε ελληνικά, γιατί έχουμε ξεχάσει τα ελληνικά. Και αν δεν μάθουμε ελληνικά κάποια στιγμή, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τα νοήματα. Γιατί π.χ. πολλοί μου λένε τι να διαβάσω και δεν τους λέω ποτέ Αριστοτέλη, ποτέ. Στα 60-70 τους λέω και με κοιτάνε έτσι. Στα 60-70, μα φυσικά αφού δεν μπορούμε να καταλάβουμε, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τι λέγανε αυτοί οι άνθρωποι τότε. Γεια σου Γιώργο Ζαχόπουλε. Αυτές είναι, παιδιά, οι δύο βασικότερες αναλύσεις του ονόματος Άδης. Και εμένα προσωπικά και αυτή την οποία στερνίζεται ο κύριος Γιώργος και η άλλη άποψη και οι δύο μου άρεσαν πάρα πολύ. Επειδή η ετυμολόγηση ονομάτων και λέξεων, ειδικά κύριων ονομάτων, είναι πάρα πολύ δύσκολη υπόθεση, με βλέπετε δεν παίρνω ποτέ, σε ελάχιστες περιπτώσεις, δεν παίρνω ποτέ τοποθέτηση να πω αυτό είναι, εκείνο είναι. Πόσο μάλλον για να μείνει ανοιχτός ο χώρος στην φαντασία σας, για να μπορέσετε κι εσείς να προσθέσετε την δικιά σας αξία πάνω σε αυτό το οποίο συζητάμε. Και φυσικά εννοείται πως ανά πάσα στιγμή περιμένω email να μου στείλετε ή να γράψετε κάτω από την περιγραφή το δικό σας σχόλιο. Τώρα, παιδιά, πριν κλείσω, βίντεο τα οποία θα ήθελα να προτείνω και έχουν γίνει στο κανάλι ετυμολογικά, η γνώμη μου που είναι συναφή με το σημερινό είναι η ετυμολόγηση του ονόματος Κρόνος, η ετυμολόγηση του ονόματος Άρχον, τα προτείνω, είναι κάτι το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ όταν το κάναμε, και φυσικά μικρότερες ετυμολογήσεις, όπως για παράδειγμα π.χ. αν είναι ελληνική η λέξη σούπερ ή όχι. Όλα αυτά θα βγουν προτινόμενα μόλις λήξει το σημερινό μας το βίντεο. Ευχαριστώ και πάλι τον κύριο Γιώργο μέσα από την καρδιά μου για αυτό το σχόλιο. Είναι το δεύτερο βίντεο που του αφιερώνω και εύχομαι πραγματικά πάντα να είναι καλά και να μας χαρίζει, γιατί πραγματικά μας τη χαρίζει αυτή τη γνώση, για να μπορούν οι Έλληνες να βλέπουν και να μαθαίνουν επιτέλους την ιστορία τους. Γιατί στα σχολεία δεν ξέρω πλέον τι γίνεται. Αυτά, παιδιά, από μένα. Καλή ξεκούραση σε όλους. Μην ξεχάσετε να παρακολουθήσετε τα βίντεο που θα βγουν προτινόμενα από αύριο, διότι το βίντεο είναι live και δεν μπορώ να τα προσθέσω. Καλό βράδυ σε όλους, παιδιά. Καλή ξεκούραση.